Εγγραφή πατάω εγώ τώρα και θα αργείς. Όπο, γελάμε, γελάμε. Έλα ρε Γιώργο! Έλα, Τζορ! Πάμε ρε! Α, αργεί ρε πούστη, κάνουνε τώρα. Κάνουνε ζέστα μας. Έλα! Κάνε τράβα από τώρα. Να και η ομορφιά του σχολείου μας. Καμάς. Έλα, Τζορ. Κάτι είναι κοντινό ρε μαλάκα. Πάμε να δω, ρε. Είναι κοντινό. Άντε, ρε. Δεν πάω να παίξεις, εδώ. Εδώ, τη γυμνάσια τραβά. Εδώ. Εδώ το όπλο βγάλε. Κυρία, θα σας κάνω. Ναι, Ο πολύ. κυρία καλά είστε. Κυρία, είναι πολύ στα κοτσάρια. Καλά θα δούνε τώρα. Έχουμε τελευταία εμείς, Δεν ρωτάει και χρόνο. Τι θα πούμε. Για το χρόνο. Πείτε μου ένα 13. Έλα. Πόσο, όχι 13, είναι 12. Πείτε μου 14, πείτε μου ένα. Έλα, πού είναι? Ναι, πείτε 14. Κυρία, πείτε 14. 15. Πάλι 20. Πείτε το πιο χαμηλό χρόνο. Πες κατά λάθος ήρθαμε 20. Ο τελευταίος είναι ο Πούστης, μαλάκα. Με το μεσαίο νομίζω ξεκινάει. Σταμάτα, το έχω ξεκινήσει εδώ και το σύνορα. Έλα ρε, Γάμισε ρε! Του καμάει. Να το λιώτος. Έλα ρε καραβλά! Έλα, γάμα. Πάμε ρε καραβλά! Όχι, γάμα ρε. Έλα, μπόκολι. Γάμα ρε, μαλάκα, πίστης ρε. Πίστης. Το γάμισες ρε! Έλα ρε. Όχι ρε, μαλάκα. Τι θα παράτησε ο μαλάκας.